Ωραίο. Ένα μηδέν, μπράβο Πανούτσι. Έλα ρε Άγγελε. 3-1. 3-1. Πάει το τέρμα. Τι έγινε, τόσο δυνατό ήταν τόσο. Μπράβο. Μπράβο ρε. Βάλ' το. Μέσα. Μπράβο. 3-2. Μπράβο. 3-2. Ωχ! Ναι! Τι έβαλε ρε! Ελπίζω να τράβηξε. Σε τράβηξε, σε τράβηξε! Τι κάνεις ρε? Τι είναι αυτό? Χρήστο, αδερφέ μου Χρήστο, λοιπόν. Έχουν έρθει για ξύλο αυτοί, κακώς δεν ήρθες. Βγήκανα, δεν πουλάει μούρι μου ρε, βγήκανα από το live. Εδώ, coach. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε ένα πολύ δύσκολο κομμάτι σήμερα. Παρ' όλα αυτά έχουμε ανταποκριθεί σχετικά καλά μέχρι τώρα. Θέλουμε λίγη προσπάθεια λίγο στην άμυνα. Έχουμε κάνει κάποια βία στα λάθη και τα έχουμε γλιτώσει. Αλλά αν συνεχίσουμε έτσι πιστεύω ότι κερδίσουμε. Ξεκινάμε! Εγώ γιατί δεν έχω σηκωθεί. Φύγει λίγο. Παιδιά, δεν είναι καλό ο Άγγελος. Το βγάζω έξω τώρα. Δεν γίνεται αυτό, δεν γίνεται αυτό, Κατσούρη, παράδοτο. Εδώ ο πρώτος βοηθής. Φέρτε. Να, εδώ πέρα οι τραυματίες μας. Πες λίγα λόγια, Κατσουρί, για τη σημερινή εμφάνιση. Το σημερινό παιχνίδι πραγματικά ήταν καταστροφικό. Ήταν παιχνίδι λεπτομεριών καθαρά, πάσαμε στις λεπτομέρειες, αλλά για μένα το πιο σημαντικό είναι ότι αποκομίσαμε 2 τραυματισμούς οι οποίοι θα μας κοστίσουν στη συνέχεια. Ελπίζω πάνω απ' όλα να είναι καλά οι παίκτες μου. Θέλω να δω τι έχουν τα παιδιά και τα υπόλοιπα θα τα βρούμε. Το θέμα είναι να είναι πάνω απ' όλα καλά στην υγεία τους. Αυτό.